Ο Στίβ Μιλάτος, αφού αφέθηκε ελεύθερος για τον βιασμό που κατηγορούνταν από την 29χρονη στην Ρόδο, μίλησε στην κάμερα της εκπομπής στη Live και στην Τατιάνα Στεφανίδου, το απόγευμα της Δευτέρας 35, και απάντησε σε όλα τα ερωτήματα που αφορούν την υπόθεση. Το μοντέλο, δηλαδή, εξήγησε πως γνώρισε την κοπέλα αρχικά και για ποιο λόγο την προσέγγισε, ενώ στη συνέχεια αποκάλυψε πως ήταν και δική της πρωτοβουλία να βρεθούν σε άλλο μαγαζί αργότερα. Μάλιστα, τόνισε πως η συνουσία ήταν αποδεκτή και από τις δύο πλευρές και απλώς εκείνη αργότερα εξαφανίστηκε. Οι δηλώσεις του Στίβ Μιλάτου για την υπόθεση βιασμού της 29χρονης. Τη γνώρισα στα πλαίσια της δουλειάς, όπως και τον υπόλοιπο κόσμο που γνωρίζω κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού γιατί δουλεύω στην υποδοχή ενός καταστήματος στη Λίνδο. Πέρασε μαζί με την παρέα της σαν πελάτησες μέσα, είμαι ένα παιδί που θέλει να περάσει καλά το καλοκαίρι του, ήθελε να διασκεδάσει. Πολύ θέλουμε το καλοκαίρι να περάσουμε καλά. Την προσέγγισα γιατί δουλεύω, είπε αρχικά. Στη συνέχεια με ρώτησε με την παρέα της σε ποιο άλλο μαγαζί θα μπορούσαν να μιλήσουν. Τους έστειλα σε αυτό το μαγαζί και τους είπα ότι μπορεί να περάσω και εγώ. Υπήρχε και μήνυμα που με ρωτούσαν τι ώρα θα πάω και θα τους φέρω έναν φορτιστή. Αν διαβάσετε την κατάθεσή της, θα δείτε ότι λέει ότι τη ζόρισα για να πάει σε αυτό το μαγαζί, κάτι που δεν ισχύει. Πήγα μετά, ήταν διαχειτική μαζί μου, με πλησίασε και μου χόρεψε. Υπάρχουν μάρτυρες που το είδαν, πρόσθεσε έπειτα. Στη συνέχεια, επισήμανε, ήρθαμε κοντά. Συζητήσαμε να βγούμε έξω από το μαγαζί. Με πήρε από το χέρι, προχωρήσαμε οικειοθελώς, βγήκαμε στην απέναντι μεριά, κάτσαμε λίγο, ήρθαμε σε μία ερωτική επαφή όπως έχω δηλώσει και ξαναγυρίσαμε πίσω. Στο μαγαζί μπήκε μία χαρά, την είδαν. Και συμπλήρωσε, είχα χάσει το σκουλαρίκι μου, πήγα να το ψάξω με τον φακό μου. Της είπα να γυρίσει στην παρέα της και όταν εγώ επέστρεψα, είχε εξαφανιστεί. Δεν μπορώ να ξέρω τι κίνητρα είχε αυτή η κοπέλα. Αν το γνωρίζα τι σκέφτεται ο καθένας θα ήμουν ένας πολύ καλός ψυχολόγος, δυστυχώς δεν είμαι. Ο άνθρωπος που σταυρώνεται είμαι εγώ. Δεν μπορώ να ξέρω. Γιατί να μην είμαι εγώ το θύμα στη συγκεκριμένη υπόθεση, σημείωσε. Όταν προσπαθούν κάποιοι άνθρωποι να βγάλουν από τη μύγα ξύγι, το αποτέλεσμα είναι για να κάνουν νούμερα να καταστρέψουν τη ζωή και το όνομα ενός ανθρώπου που έχει καταφέρει μόνος του τα πάντα. Οικογένεια δεν έχουν αυτοί οι άνθρωποι, παιδιά δεν έχουν, θα τους άρεσε αυτό το λαϊκό δικαστήριο αν συνέβαινε στο παιδί τους, δύο ημέρες πέρασα την κόλαση εκεί μέσα. Τους νοιάζουν μόνο τα νούμερα, αυτό είναι η ζωή τους, σε μία εκπομπή, η κυρία έχει και δύο αγοράκια. Αν πάει διακοπές το παιδί της και πάθει αυτό κατά τύχη, αν κάνουν έρευνα, θα δουν ότι αυτό είναι συχνό φαινόμενο, κατέληξε. We'll be right back.
We'll be right back.